Χαίρετε, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Get Ready With Me for Therapy. Το θέμα αυτού του βίντεο δεν μπορώ να το βάλω σε τίτλο, όμως έχει να κάνει με τη φιλοσοφία του YOLO, του ζήσε τη στιγμή σου σαν να είναι τελευταία και όλα αυτά. Οπότε πάμε να κάνουμε αυτό το μακιγιάζ και να μιλήσουμε γι' αυτό. Νιώθω πως όλοι μας λίγο πολύ έχουμε ακούσει αυτή την ατάκα, βασικά όλοι έχουμε ακούσει αυτή την ατάκα, έχουμε πει αυτή την έκφραση, το YOLO, ζήσε την κάθε σου στιγμή σαν να είναι τελευταία και όλα αυτά τα κλισέ θα τολμήσω να πω. Νομίζω ότι όλοι είμαστε λίγο πολύ σε αυτή την κουλτούρα αυτής της λογικής που τρέχουμε να ζήσουμε, να προλάβουμε, να κάνουμε το ένα το άλλο πριν αποχαιρετήσουμε το μάτι του το κόσμο. Έχετε αναρωτηθεί όμως ποτέ μήπως όλο αυτό μας αγχώνει πολύ περισσότερο και προσθέτει πολύ περισσότερο άγχος? Άγχος ζωής, άγχος να προλάβουμε να ζήσουμε, άγχος να προλάβουμε να κάνουμε αυτά που θέλουμε και αν δεν κάνουμε αυτά που θέλουμε να στεναχωριόμαστε, να ματαιωνόμαστε. Ίσως είναι λίγο βαρύ το συγκεκριμένο θέμα, αλλά είχα δει μία διαφήμιση χθες από μία ταινία που παίζει ο Johnny Depp. Το μισό να σας πω. Ποτέ δεν είναι αργά. Δεν το έχω δει, αλλά μόνο και μόνο από το τρέιλερ μου γεννήθηκε αυτή η επιθυμία να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Μέσα από την ψυχοθεραπεία, βασικά, αρχικά, να τα πάρουμε από την αρχή τα πράγματα, εγώ ήμουνα πάρα πολύ αυτής της λογικής. Δηλαδή, YOLO, δεν μας νοιάζει τίποτα, ζούμε τη ζωή μας κτλ. Βέβαια, όχι ότι το έκανα, δηλαδή απλά στα λόγια ήταν. Αλλά τέλος πάντων είχα σαν κορώνα μου αυτήν την φιλοσοφία. Και ένιωθα ότι είναι όντως αυτό θέλω, αυτό, δηλαδή YOLO ρε παιδί μου. Μέσα από την ψυχοθεραπεία συνειδητοποίησα με τον καιρό ότι όλη αυτή η φιλοσοφία μου πρόσθεται άγχος θανάτου. Συνειδητοποίησα λοιπόν ότι δεν θέλω να αγχώνομαι να ζήσω γιατί κάποια στιγμή θα πεθάνω. Δεν μου βγάζει νόημα, δηλαδή η ζωή έχει τα πάντα μέσα, δεν είναι δηλαδή όλα θετικά, δηλαδή δεν μπορούμε να είναι όλα θετικά, δεν είναι ανέφικτο, οπότε ζήσε τη ζωή σου, ζήσε τη στιγμή σου σαν να είναι τελευταία, ζήσε την κάθε σου μέρα σαν να είναι τελευταία και τέτοιες αυλακίες θα πω, δεν μου λένε κάτι πλέον. Δηλαδή πραγματικά συνειδητοποίησα αυτό το πράγμα, πόσο άγχος μου μου έδινε όλη αυτή η κατάσταση. Υποσυνείδητο άγχος, χωρίς να το αναγνωρίζω εννοείται αυτό, αλλά μέσα από την ψυχοθεραπεία το συνειδητοποίησα. Και όταν το συνειδητοποίησα, άρχισα να ηρεμώ. Άρχισα δηλαδή να νιώθω πιο χαλαρή. Δηλαδή ότι και αν μια μέρα δεν είναι ακριβώς όπως τη θέλω, δεν έγινε και κάτι. Εντάξει. Και νιώθω ότι εντάξει τώρα δεν θέλω να το βαρύνω τόσο με το κομμάτι του θανάτου και όλα αυτά. Αλλά όταν αποδεχτούμε αυτή τη συνθήκη, δηλαδή γιατί να αγχωνόμαστε για κάτι που θα γίνει ούτως ή άλλως και να αγχωνόμαστε προκαταβολικά γι' αυτό, αφού ούτως ή άλλως θα στεναχωρεθούμε κάποια στιγμή για κάτι τέτοιο ή θα στεναχωρεθούν οι άλλοι για μας. Τέλος πάντων, μην το βαρύνω περισσότερο. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, θεωρώ, πιστεύω. Θέλω να πιστεύω τέλος πάντων. Το άλλο που καταλαβαίνω και συνειδητοποίησα είναι ότι μπορεί αυτή η κουλτούρα, ας πούμε, του YOLO να σε κάνει να κάνεις πράγματα πολύ ακραία. Δηλαδή, για να ζήσεις, όπως λέει αυτή η έκφραση και αυτή η φιλοσοφία, μπορεί να κάνεις πολλά πράγματα χωρίς να τα θες κανονικά και τη δεδομένη στιγμή ας πούμε, αλλά να σκέφτεσαι ότι όχι ρε YOLO πάμε ξέρω εγώ. Και αυτό νομίζω ότι είναι σαν να μην ακούμε τον αυθεντικό μας εαυτό. Οπότε πιεζόμαστε υποσυνείδητα χωρίς να το καταλαβαίνουμε για να ζήσουμε και μετά καταλήγουμε να είμαστε
μέσα στο άγχος για μια ζωή. Δεν ξέρω εγώ, άλλοι μπορεί να βιάζονται, να κάνουν παιδιά, να παντρευτούν, να ταξιδέψουν. Εγώ είμαι αυτή. Δηλαδή, εμένα, ας πούμε, πάνω σε αυτό με πιάνει το να θέλω να ταξιδέψω πάρα πολύ συνέχεια. Θέλω να δω τα πάντα, να προλάβω να τα δω όλα πριν πάει. Δηλαδή, ο καθένας στα δικά του κομμάτια θα του χτυπήσει όλο αυτό το τέτοιο. Αλλά ναι, νομίζω ότι θα βοηθούσε πάρα πολύ να αναθεωρήσουμε σαν κοινωνία με όλο αυτό. Πραγματικά, νομίζω δεν βοηθάει πουθενά και κανέναν. Δηλαδή, εντάξει, έχουμε άγχος για τα πάντα, ας μην έχουμε και για το να ζήσουμε. Δηλαδή, ας αφήσουμε τη ζωούλα μας να κυλήσει όπως είναι να κυλήσει. Να κάνουμε τα πράγματα που θέλουμε όταν νιώθουμε ότι θέλουμε να τα κάνουμε και όχι γιατί υποβόσκει άγχος θανάτου και ότι δεν προλαβαίνουμε, ας πούμε. Ναι, γιατί πραγματικά ποτέ δεν ξέρεις τι θα σου έρθει. Όταν λοιπόν έκανα αυτή τη συνειδητοποίηση, άρχισα να αναθεωρώ για αυτό το μότο ζωής, ας πούμε, και αγάπησα το μότο Go with the flow. Δεν ξέρω γιατί μου αρέσει να ζω με μότο. Δεν έχω ιδέα. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Αλλά νιώθω ότι το go with the flow σε αυτή τη φάση της ζωής μου με βοηθάει πολύ περισσότερο και δεν με αγχώνει, γιατί αφήνεις και κάποια πράγματα να κυλήσουν. Δηλαδή θέλω να κάνω κάτι όταν μου έρθει με το πάσο του παιδί μου και αυτά, να το κάνω. Why not? Ναι, και νομίζω με βοηθάει πολύ περισσότερο στο να μην αγχώνομαι, αλλά όντως να κάνω δηλαδή τα πράγματα που θέλω. Δηλαδή δεν είναι ότι αναβάλω πράγματα ή κάτι, απλά νιώθω ότι είναι πιο υγιές για τη ψυχολογία μου, ας πούμε. Εσείς έχετε κάποιο μότο στη ζωή σας? Και τι πιστεύετε για το YOLO? Που σας λέω, νιώθω ότι όλο αυτό το YOLO είναι full κομμάτι της κουλτούρας μας, γιατί το ακούς παντού και από influencers και χιλιαδιό, δηλαδή ναι. Εντάξει, ο καθένας όπως τον βολεύει, αλλά είμαι κι εγώ άνθρωπος που για χρόνια ένιωθα ότι με βολεύει πάρα πολύ αυτό, αλλά τι να το κάνω όταν μου προσθέτει άγχος, δηλαδή γενικότερο άγχος, το να ζήσω γιατί φοβάμαι να πεθάνω, ας πούμε, γιατί φοβάμαι οτιδήποτε, να πάθω κάτι, οτιδήποτε. Και πάνω σε αυτό μου φαίνεται τόσο μαγικό, δηλαδή μετά από αυτή τη συνειδητοποίηση, συνειδητοποίησα επίσης πως ό,τι έχουμε υποσυνείδητα μας υποκινεί, δηλαδή αν ακούτε κάτι να γλύφει, είναι η Λούνα. Εννοώ ότι πολλά πράγματα υποσυνείδητα, στο υποσυνείδητό μας δηλαδή, μας ορίζουν χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε τις πράξεις μας και το πώς ζούμε και το πώς κινούμαστε, το τι κάνουμε, πώς το κάνουμε, τις αποφάσεις που παίρνουμε στη ζωή μας. Και μου φαίνεται τόσο μαγικό όλο αυτό. Και όταν δουλεύεσαι μέσα από τη ψυχοθεραπεία και αλλάζεις και αυτοβελτιώνεσαι και τα λοιπά, αλλάζεις και αναθεωρείς και αυτό δεν σταματάει ποτέ. Ποτέ. Συνέχεια εξελίσσεσαι, συνέχεια αναθεωρείς και νομίζω αυτό είναι και το, πώς να το πω, το θεμιτό. Γιατί όσο εξελίσσεσαι, λογικό είναι να αναθεωρήσεις και να δεις πιο βελτιωμένες, ας πούμε, απόψεις ή τρόπο ζωής ή οτιδήποτε τέτοιο. Lash lift by the best, Ραφαηλία. Εντάξει, μια στρώση μάσκαρα, παιδιά, άσχετο με το θέμα, αλλά έπρεπε να το πω. Που λέτε, έτσι ακριβώς νιώθω για αυτό το θέμα, οπότε θα ήθελα να μου πείτε εσείς δικά σας μότο ζωής. Οπότε σας περιμένω στα σχόλια να μου γράψετε. Πάω να βάλω κραγιόν και επιστρέφω, γιατί όταν βάζω κραγιόν δεν μπορώ να μιλάω. Οπότε πάω να βάλω κραγιόν και επιστρέφω να κλείσουμε. Έβαλα το κραγιονάκι μου, έφτιαξα για λίγο το μαλλί, έβαλα σκουλαρικάκια και είμαι έτοιμη. Αυτό ήταν το βίντεο. Λίγο πιο βαρύ από ό,τι συνήθως το θέμα. Αλλά εύχομαι να σας άρεσε και αν σας άρεσε όντως κάντε like και subscribe και σας περιμένω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.